Καλώς ήρθατε. Να ξεκινήσουμε κιόλας. Καλώς ήρθατε. Όποιος θέλει να πιει ένα τσίπουρο μπορεί. Έχουμε και άλλα ποτήρια μέσα. Ξέρω ότι όλοι δεν πίνετε. Είσαστε καλά παιδιά. Να σας καλωσορίσουμε στο εκθεσιακό χώρο εδώ που φιλοξενείται από την Αρχιεπισκοπή. Αν δεν έχετε επισκεφθεί τους χώρους αυτούς, δίπλα είναι η βιβλιοθήκη. Αξίζει να επισκεφτείτε την βιβλιοθήκη. Μπορείτε να χαζέψετε αρκετές ώρες μέσα στη βιβλιοθήκη και να ανακαλύψετε βιβλία πολύ ενδιαφέρον και να συζητήσετε και με τον Πάτερ τον Φίλιππο, ο οποίος έχει αρκετές γνώσεις και είναι αρκετός καλός γνώστης και συζητήσιμος. Να πούμε ότι σκεφτήκαμε σήμερα να κάνουμε μία ζωντανή έκθεση και να παρουσιάσουμε την καθημερινότητα του ποντιακού ελληνισμού. Ένα κομμάτι της καθημερινότητας ήταν αυτό του παρακάθ. Δηλαδή, να κάθονται παραδίπλα ή να κάθονται και παραπάνω. Έχει διπλή έννοια αυτή η λέξη. Ήτανε ένας τρόπος ζωής. Ήτανε κομμάτι της καθημερινότητας των ποντίων, αυτά που ονομάζουμε στα ελληνικά τα νυχτέρια. Όπως είπαμε και στα παιδιά πριν στους μαθητές που ήρθανε, όποιος άκουσε, δεν υπήρχε ούτε τηλεόραση, ούτε ίντερνετ, ούτε όλα αυτά που τα θεωρούμε δεδομένα σήμερα, όλα αυτά που μας διασκεδάζουν. Η διασκέδαση ήταν να κάθονται γύρω-γύρω όλοι μαζί, στα σπίτια και να απολαμβάνουν την παρέα ο ενός του αλουνού και να συνομιλούν, να λένε ιστορίες, να λένε μεσέλια, δηλαδή ανέκδοτα, και να τραγουδάνε και να μοιράζονται τις ταλαιπωρίες τους, τις ανησυχίες τους, τα τέρτια τους, συνομιλώντας με στιχάκια. Επίσης να κάνουν και δουλειές εντός σπιτιού, με την καρμενέτσα να πλώθουν το μαλλί, να πλέκουνε, να φτάνε τα οτάρια, να σπάνε και τα διάφορα τα φουντούκια και τα λοιπά, να τα ξεφλουδίζουν δηλαδή. Και έτσι σκεφτήκαμε να μαζευτούμε σήμερα, να το παρουσιάσουμε αυτό και να το καταγράψουμε, εφόσον έχουμε την τύχη να έχουμε και τον Σεραφείμ τον Μαρμαρίδη εδώ σήμερα κοντά μας, από την Ελλάδα, και έχουμε κοντά μας και τον θείο τον Χρήστο τον Παρχαρίδη, ο οποίος μας τιμά ιδιαίτερα με την παρουσία του εδώ σήμερα. Να πούμε εδώ μία παρένθεση ότι ο Γιάννης ο Απαζίδης από το Ράδιο Πόντος τραπεζούντας στη Βοστόνη ζήτησε ιδιαίτερα να γίνει μία ζωντανή σύνδεση, όμως λόγω διαφοράς ώρας δεν ήταν δυνατόν να γίνει αυτό και έτσι μας ζήτησε να καταγράψουμε αυτή την παρέα και να του τη στείλουμε για να την παρουσιάσει μέσω τα διάφορα μέσα που έχει αυτός του ραδιοφόρου. Αυτά από μένα, ο λόγος του Σεραφείμ και μετά ο λόγος εδώ της παρέας για να συνομιλήσουμε με την ποίηση που είναι τα μονόστιχα, 15 συλλαβές και τους επιτραπέζιους σκοπούς που συνηθιζόντουσαν εδώ στο παρακάθ. Σεραφείμ. Καλησπέρα και από μένα. Να πούμε δύο λόγια για το παρακάθ πριν κάνουμε την, ας το πούμε, αναπαράσταση. Κυρίως θα ήθελα εγώ να επικεντρωθώ σε κάποια στοιχεία του παρακάθ τα οποία σήμερα έχουν κάπως ξεχαστεί.
με την αλλαγή της κοινωνίας δηλαδή, έχει αλλάξει και το σημερινό παρακάθ σε σχέση με το τι ήταν το παρακάθ στον Πόντο και τι ήταν το παρακάθ για τις πρώτες γενιές των ποντίων στην Ελλάδα. Φυσικά έχουμε εδώ πέρα τον κύριο Παρχαρίδη, ο οποίος τα έχει ζήσει πολύ παραπάνω από εμάς και τα ξέρει πολύ καλύτερα και θα ήθελα, όπου κάνω λάθος, να με διορθώσει ή να επιβεβαιώσει τα όσο λέω. Αρχικά θα ήθελα να πω ότι το παρακάθ, στο παρακάθ μαζευόντουσαν στο τραπέζι κυρίως οι άντρες. Οι γυναίκες βοηθούσαν στο να στρωθεί το τραπέζι και συνήθως καθόντουσαν παραδίπλα. Δηλαδή χώρια συνήθως από τους άντρες. Το παρακάθ ήταν δηλαδή κυρίως μια αντρική συνήθεια. Και φυσικά, όπως κάνουμε σήμερα που οι μικροί, τα παιδάκια ας πούμε, μαζεύονται και κάθονται μαζί μας, αυτό ήταν λίγο δύσκολο να συμβεί τότε. Δηλαδή, έχω ακούσει ιστορίες από παλιούς ότι όταν κάνανε οι πατεράδες μας παρακάθ, εμείς κοιτούσαμε από τα παράθυρα ή κρυβόμασταν να ακούσουμε πίσω από την πόρτα, από το δωμάτιο. Δεν ήταν δηλαδή, ήταν μια αντρική ας πούμε υπόθεση. Γιατί πίνανε κιόλας, λέγανε τις ιστορίες τους και φυσικά μια τέτοια υπόθεση δεν θα μπορούσε να υπάρχει χωρίς να υπάρχουν κάποιοι, ας το πούμε, άγραφοι νόμοι, οι οποίοι σήμερα, από ό,τι βλέπω εγώ στα παρακάθια στα οποία συμμετέχω πολύ συχνά, έχουν κάπως ξεχαστεί. Έχει αλλοιωθεί λίγο κάπως η έννοια του παρακάθ. Ένας από αυτούς τους άγραφους νόμους, τους οποίους έχω μάθει από τους παλιούς, ας πούμε, σαν βίωμα, είναι ότι ποτέ ένας νέος δεν τραγουδούσε, ας πούμε, πάνω από κάποιον παλαιότερο. Δηλαδή, στο τραπέζι που θα κάτσει ο κύριος Χρήστος, το να τραγουδάω εγώ ήταν λίγο περίεργο δίπλα του. Παλιότερα. Σήμερα συνηθίζεται και όχι μόνο συνηθίζεται, αλλά πολλές φορές άτομα μικρότερης ηλικίας διακόπτουν και τους μεγαλύτερους. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτός ο σεβασμός που υπήρχε παλιότερα στον μεγάλο. Όταν τραγουδούσε ο πιο ηλικιωμένος της παρέας, οι υπόλοιποι ήταν, ας το πω λαϊκά, σούζα. Σήμερα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, έχει αλλοιωθεί. Επίσης, κάτι που έχει αλλάξει, ακόμα που έχω παρατηρήσει ότι έχει αλλάξει, είναι ότι όταν τραγουδούσαν τα δύστιχα τους, όταν θα πει ο ένας, ας πούμε, ένα δύστιχο που η θεματολογία του είναι π.χ. η ξενιτιά, δεν μπορεί ο επόμενος να απαντήσει δεν μπορούσε να απαντήσει ο επόμενος με ένα δύστιχο εντελώς άσχετης θεματολογίας. Δηλαδή υπήρχε μια συζήτηση. Όταν τραγουδάω για θάνατο π.χ. και έχω μια στεναχώρια, μου απαντάει ο άλλος με ίδιο δύστιχο. Δεν μπορεί εγώ να λέω για θάνατο, ο άλλος να λέει για χαρά, ο άλλος να λέει για ξενιτιά, ο άλλος να λέει για παρχάρια, ο άλλος να λέει για... όπως γίνεται σήμερα. Σήμερα κάθονται οι περισσότεροι και λένε ότι δύστιχο τους έρθει στο κεφάλι. Παλιότερα αυτό το πράγμα δεν ήταν έτσι. Όπως προείπα, υπήρχε πολύ μεγαλύτερος σεβασμός απέναντι στους μεγαλύτερους. Πολύ δύσκολα ένας μικρός θα έβγαινε να τραγουδήσει δίπλα τους, όπως γίνεται σήμερα. Και φυσικά οι σκοποί οι οποίοι πεζόντουσαν δεν αλλάζανε ανά 2 λεπτά όπως αλλάζουν σήμερα. Σήμερα, επειδή έχουμε επηρεαστεί λίγο από τα CD που είναι αναγκαστικά 3 λεπτά ήταν το τραγούδι, ας πούμε, ή από το πατάρι που παίζουν και θέλουν εναλλαγές τραγουδιών και αλλάζουν ανά 2 λεπτά, ανά 1 λεπτό άλλο σκοπό,
Αυτό δεν υπάρχει στο Μουχαπέτη, στο Παρακάθ. Στο Παρακάθ μπορεί να παίζουμε 1 ώρα τον ίδιο σκοπό. Γιατί έτσι εκφράζεται η παρέα εκείνη την ώρα και έτσι λειτουργούσε, ας πούμε, και έτσι λειτουργεί. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ακόμα γνώστες της παράδοσής μας. Έχουμε την τύχη να έχουμε κάποιους οι οποίοι έχουν ζήσει τις πρώτες γενιές των ποντίων, όπως καλή ώρα ο κύριος Μαργαρίδης που είναι εδώ πέρα, και θεωρώ ότι όσο μπορούμε θα πρέπει αυτούς τους ανθρώπους μεταφορικά να τους στραγγίξουμε, να πάρουμε ό,τι γνώση έχουν πάνω στην παράδοσή μας, ώστε να μείνει σε εμάς και να τη δώσουμε και στους επόμενους. Αλλιώς θα χαθεί ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της παράδοσής μας. Γιατί το Παρακάθ δεν είναι μόνο ότι μαζευόμαστε και πίνουμε και τραγουδάμε. Αυτό από μόνο του δεν ακούγεται σαν κάτι που έχει και τόσο μεγάλη αξία. Το Παρακάθ είναι η σύνδεση των ανθρώπων και η σύνδεση των γενεών. Δηλαδή, πλέον, ειδικά σήμερα, η νέη μουσική, εγώ ας πούμε ό,τι έχω μάθει πάνω στην ποντιακή μουσική, το έχω μάθει δίπλα σε μεγαλύτερους πάνω σε ένα τραπέζι. Οπότε το Μουχαπέτη, το Παρακάθ, είναι κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο αν το αλλοιώσουμε, θα αλλοιωθούμε κι εμείς ήδη. Αυτά είχα να πω. Πριν πεις κάτι, Θείο, μπορώ να Ναι. συμπληρώσω Βέβαια. 2-3 πράγματα. Συμφωνώ απόλυτα με τον Σεραφείμ. Έχει λίγο ξεφύγει και η χρήση της λέξης Παρακάθ. Είναι αρκετές φορές και στην Ελλάδα και εδώ στην Αυστραλία, παντού παγκοσμίως, ότι χρησιμοποιούν. Βλέπουμε βραδιές με μικροφωνική, με 1002 πράγματα να ταυτίζεται Παρακάθ. Ονομάζεται Να Παρακάθ. ονομάζεται Παρακάθ. Καλύτερα να ονομάζεται κάτι άλλο. Φαγοπότ π.χ. που πολύ εύστοχα έχουν ονομάσει τις βραδιές που γίνονται στην νηστεία, που είναι ένα φαγοπότ. Τρως και πίνεις. Το Παρακάθ είναι μια παρέα που μαζεύεται με το παραδοσιακό το τρόπο. Πρώτον αυτό. Το δεύτερον είναι να πούμε ότι πάνω σε αυτό που είπες, με τους σκοπούς, είναι επιτραπέζι και μπορούσε μια παρέα με 3 σκοπούς να έβγαζε ολόκληρη τη βραδιά. Έτσι. Θείο Χρήστο. Ναι, ωραία το είπατε. Εγώ δεν θα ομιλήσω σε μεγάλη απόσταση. Λίγα πράγματα και ωραία. Θα σας διορθώσω τη λέξη Παρακάθ λίγο, γιατί νομίζω δεν είναι αυτή ακριβώς η εξήγησή του. Παρακάθ θα πει παρακάθομαι, αργάω. Αυτό είναι. Τώρα εσείς μπορεί να το εξηγήσετε όπως θέλετε, αλλά η λέξη Παρακάθ, παρακαθεύω, αργάω, περνάει η νύχτα, ας πούμε. Τώρα, πόντος. Δηλαδή η λέξη Μουχαπέτ ταιριάζει Μουχαπέτ ή δεν ταιριάζει. δεν θέλω να την πω γιατί είναι τουρκική λέξη. Εντάξει. Αποφεύγω τις τουρκικές λέξεις. Να μην το λέτε Μουχαπέτ, να το λέτε παρέα. Τώρα, τι θα πει πόντος, όσοι δεν γνωρίζουν και πολλοί δεν γνωρίζουν. Πόντος θα πει θάλασσα. Πόντος είναι η πατρίδα των προγόνων. Θάλασσα, όπως λέμε πόντος, γιατί πολλοί άνθρωποι νομίζουν όταν λένε αυτός είναι πόντιος, νομίζουν ότι είναι καναγρίνη. Η θάλασσα δεν έχει πρόοψη, όπως βλέπετε τον τοίχο. Αλλάζει κάθε τόσο. Εμείς είμαστε άνθρωποι παραλιακοί. Host people που λέμε στα αγγλικά. Ζούσαμε στα παράλια της Μικράς Ασίας και του Πόντου. Τώρα θα πω ορισμένα πράγματα τα οποία κατά κάποιον τρόπο με ενοχλούν. Και βλέπω ότι κανένας δεν απαντάει σε αυτά τα πράγματα ή δεν έχουν τη γνώση να απαντήσουν. Στην Ελλάδα
υπήρχε μεγάλος ρατσισμός όταν ήρθαν οι πόντιοι από την πατρίδα. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι που ήταν εκεί πέρα, οι ντόπιοι, δεν είχαν ελληνικά σχολεία να μάθουν την ιστορία τους. Δεν ξέραν ιστορία. Δεν πηγαίνανε στα τουρκικά σχολεία. Γιατί όταν ήρθαν οι δικοί μας, παραδείγματι στο χωριό το δικό μας ή σε άλλα χωριά, πήγαν οι Τούρκοι εκεί πέρα. Δεν φύγανε μόνο. Μετέπειτα. Έτσι. Και είχαν αυτόν τον ρατσισμό, ο οποίος μέχρι σήμερα θα μου πούνε ότι μας κατηγορείς. Όχι, προγνώση και συμμόρφωση. Μέχρι σήμερα ακόμη έχουν αυτόν τον ρατσισμό. Και γιατί έχουν τον ρατσισμό? Υπάρχουν άνθρωποι μέσα στη Βουλή που σημαίνει αυτό ότι πρέπει να είναι μορφωμένοι άνθρωποι και να γνωρίζουν ορισμένα πράγματα. Τι λέει, όπως είναι ο Φίλης, παραδείγμα, ένας βουλευτής, τι λέει? Οι πόντιοι δεν είναι Έλληνες. Ποιος το είπε αυτό? Άλλη μία γυναίκα βγήκε στη Βουλή μέσα και δεν απαντάει κανένας. Ότι έγινε συναστισμός στον Πόντο και φύγανε. Ο Πόντος μέχρι τελευταία εμείς ήμασταν ελεύθεροι. Είχαμε τις εκκλησίες, τα σχολεία, τα πάντα. Αυτοί δεν είχαν τίποτα. Και εξάλλου θα σας πω μόνο δύο πράγματα. Όταν ο Μέγας Αλέξανδρος το 300 π.Χ. που έκανε την εκστρατεία, πέρασε από τον Πόντο και εγκατατάχθηκε ελληνισμός από εκεί στο στάθμα του Αλεξάνδρου. Όταν ο Ξενοφών, ποιος ήταν, δεν θυμάμαι τώρα, πήγανε στην Περσία για να χτυπήσουν τον βασιλιά του Πέρση, με την πρώτη επίθεση που κάνανε, σκοτώθηκε ο αρχηγός τους και γυρίσανε πίσω. Οι Μύριοι. Αυτοί ήταν πληρωμένοι και πέσανε, είδαν στην τραπεζούνα και πέσανε στη Ματσούκα, στα μέρη τα δικά μας. Οι Έλληνες ήταν εκεί. Επομένως αυτοί που βγαίνουν και λένε για τους ποντίους ότι δεν είναι Έλληνες, έχουν άγνοια των πραγμάτων. Πρώτα εμείς φέραμε την αρχαία ελληνική γλώσσα. Έτσι δεν είναι? Ποιος μιλάει την αρχαία ελληνική γλώσσα? Και τα ποντιακά είναι ελληνικά. Όποιος ξέρει καλά ελληνικά, όποιος δεν ξέρει και ξέρει αυτά την ελληνική, άστο, τον αφήνω απόξω. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Επομένως, θα πρέπει να κλείσουν τα βρώμικα τα στόματά τους, να μιλάει για τους ποντίους. Τώρα σήμερα μαζευτήκαμε εδώ πέρα ορισμένοι άνθρωποι και θα κάνουμε ένα βίντεο να το ανεβάσουμε στο Facebook. Εδώ έχουμε και νεαρούς που τραγουδάνε. Ο Γιαννάκης ο Καραδίσου, ο οποίος είναι και μαθητής μου. Το άλλο το παιδί από εκεί και αυτός τραγουδάει. Έχω τον Λάμπη εδώ πέρα και αυτός είναι μαθητής μου. Λοιπόν, εσύ. Όλοι μαθητές. Όλοι μαθητές. Λοιπόν, έτσι λοιπόν ξεκινάμε. Για να δούμε. Να πούμε την παρέα πλησιώνουν η Μιχάλης Βασιλείου, ο Γιάννης ο Καράδης, ο Σεραφείμ ο Μαρμαρίδης, ο Λάμης ο Παρχαρίδης, ο Θείος ο Χρήστος ο Παρχαρίδης και στην παρέα μας κάθονται και δύο νεαρά παιδιά που ταπεινά κάθονται από πίσω από την κάμερα σήμερα, ο Στέφανος ο Λεβογιάννης και η Δέσποινα η Λεβογιάννη, οι οποίοι είναι και αυτοί αξιόλογοι μουσικοί και... Τι δεν κάθονται εδώ? Πρέπει. Αλλά επειδή πιάσανε τα λόγια του Σεραφείμ, ότι οι μικρότεροι δίνανε το σεβασμό προς τους μεγαλύτερους, γι' αυτό είπα ταπεινά, σήμερα κάθονται πίσω από την κάμερα και μια μέρα και αυτοί ελπίζουμε ότι θα γίνει και το ίδιο και αντίστοιχα θα πάρουμε τις θέσεις. Παταδίδη, σήμερα δεν είναι έτσι τα πράγματα, όμως αλλάξανε. Αλλά εμείς εδώ προσπαθούμε να τα κρατάμε όπως πρέπει να είναι. Έχουμε τον Λεβογιάννη, ο οποίος και αυτόν τον έχω δείξει ορισμένους δρόμους στη γύρω. Να έρθεις εδώ πέρα. Και το άλλο το παιδί που τον έχουμε στο Σιτί μέσα. Ναι, ξέχασα και τον Στέφανο τον Ελευθεριάδη.
Επίσης, ο οποίος είναι αξιόλογος μουσικός και ο κάμεραμαν και ο φωτογράφος Και ο ζωγράφος, είναι ο Νταουτζής, είναι ο σύγχρονος καλλιτέχνης μας. Να είναι καλά. Λοιπόν, δεν χρειάζονται και πολύ. Χρειάζονται δυναμικοί να προωθούν πράγματα. Έτσι. Οι πολλοί είναι καλαπαλού. Τα ποτήρια τα... Θα ανανεώνουμε. Άιτε, ας πίνουμε ένα. Σημεία. Στα. Την υγεία σας. Να είστε καλά. Cheers, σας πίνω. Στην υγεία σας. Υγεία. Συνήθως, φίλοι μου, εγώ δεν λέω αλλών τραγούδια. Γράφω δικά μου τραγούδια και αυτά λέω. Ή παραδοσιακά θα πω. Και τραπεζούν τα παντεμορφών, και τραπεζούν τα παντεμορφών, και χιλιοτραγουδημένων, και χιλιοτραγουδημένων, μα χιλιοτραγουδημένων. Και είναι της η μαύρη θάλασσα, και είναι της η μαύρη θάλασσα, και στέξ μαύρο φορεμένον, και στέξ μαύρο φορεμένον, άχες μαύρο φορεμένον. Η Τραπεζούντα χτίστηκε το 750 π.Χ. Η Ρώμη δεν υπήρχε. Η Αθήνα ήταν χωριό. Και μιλάνε για τη Ρώμη και δεν μιλάνε για την Τραπεζούντα. Τι λέτε μόνο. Και θάλασσα, μαύρη θάλασσα, άι και θάλασσα, μαύρη θάλασσα, και που βρες την τραπεζούντα, και που βρες την τραπεζούντα, άι που βρες την τραπεζούντα. Και φουρξώνα την σπερθανέτη, άι φουρξώνα την σπερθανέτη, και να ποθαμένα σκουντάν, και να ποθαμένα σκουντάν, άι να ποθαμένα σκουντάν. Του προπαπούλου καλύψε να γίνει δαμένα.
και να
από τον λίγο πάμπο στο κάρσετο. Μπαταρίνο. Ένας πολύ όμορφος σκοπός, έτσι έχει βάθος, είναι λυπητερός.
Γκαρσίας, μα την Παναγία λέω. Έγινε ένα φίλεμα να δεκονιά, ψώσομα την καρδιάς, μα την Παναγία λέω. Ψώσομα την καρδιάς, Παναγία, Παναγία. Το μακρύ είναι ο ύμνος των ποντίων. Έχει αναπόσπαστα στοιχεία από τις πηγές του ποντιακού λαού και του πολιτισμού. Και είναι μια διαμαρτυρία του ξαριζουργού του πόντου, γι' αυτό το λες και με παράπονο. Γενολιονό, Así
και από
Εσύ δεν
με και κατηγορνε, εμονάκι μ' άνοιξε, με και κατηγορνε, τα στράφα εκατηβάζανε, με δε παρηγορνε, τα στράφα εκατηβάζανε, με δε παρηγορνε. Βλέπετε στο κούτο έμαθη. Αυτά είναι γραμμένα πίσω. Είναι όλα παραδοσιακά. Αυτή στην Ελλάδα δεν τα γνωρίζουμε. Θα τα μάθουμε. Θα μάθουμε πολύ
άκρα θα να τα αγγίξει, ζω τα να τα αγγίξει, ζω. Θα πάω και θα έρχομαι τον κάρδο πως θα χτίζω, τον κάρδο πως θα χτίζω. Θα πάω και θα έρχομαι τον κάρδο πως θα χτίζω, τον κάρδο πως θα χτίζω. Ράσου και έρχομαι θάλασσα σκυβόμαι, θάλασσα σκυβόμαι. Ράσου και έρχομαι θάλασσα σκυβόμαι, θάλασσα σκυβόμαι. Και νεώ με το μικρό δανείμα τώρα μου, μέσα τώρα μου. Εγώ με το μικρό δανείμα τώρα μου, με τώρα μου.
πλήνε η ξενιτίας, τα στρατά στα βρεσιάκι πλήνε, τα βρεσιάκι πλήνε, πλήνα τα οι ξενίτε με τα δάκρυα δοξίνε, με τα δάκρυα δοξίνε, πλήνα τα οι ξενίτε με τα δάκρυα δοξίνε, με τα δάκρυα δοξίνε. Γεια σου Στέφο.
στο γράμμο πως στείλομαι με λαμπισόνα δάκρυας, με λαμπισόνα δάκρυας. Στο γράμμο πως στείλομαι με λαμπισόνα δάκρυας, με λαμπισόνα δάκρυας.
άσε τον Ιφανέλα, άσε τον Ιφανέλ και περίμω το ξέρεις, άσε τον Ιφανέλα, άσε τον Ιφανέλα. Θάνατος, αν είσαι παλικάρι, αν είσαι παλικάρι, χαρεμάνισα θάνατος, αν είσαι παλικάρι, αν είσαι παλικάρι, έλα κόψω να δεν μπορείς, τι το ξαρίμ το τσαρίμ, τι το ξαρίμ το τσαρίμ, έλα κόψω να δεν μπορείς, τι το ξαρίμ το τσαρίμ, τι το ξαρίμ το τσαρίμ. Έγινε όντες φορτούμε τέτοια και βάσανα πολλαί, και βάσανα πολλαί, και όντες φορτούμε τέτοια και βάσανα πολλαί, και βάσανα πολλαί, σκαλώνω ένα μου χαπέτ, να είναι καλαί, να είμαι καλαί, σκαλώνω ένα μου χαπέ, να είμαι καλαί, να είμαι καλαί. Μπράβο.